Αστούς την θείαν και σε χτήν, σου ασπαζομένους εικόνα, γόργο υπήκοε. Πυρώστε κι εσείς μου, ακρίδος χαλάζιστε κάμπης και άλλης πληγής, τίνα εκ παντίων κινδύνων, πάντοτε λυτρούμενοι πάντες, σου το θείο όνομα δοξάζομαι. Επαναλαμβάνω αυτό. Όσοι είναι σε πόλεις, τους λέω από τώρα. Θέλετε να είστε σύγχρονοι, θέλετε να είστε μοντέρνοι, φύγετε από τις πόλεις. Βρέστε χωριά ήσυχα. Αλλά αν είναι να πάτε σε χωριό και να πάρετε τη ζωή της πόλης στο χωριό, θα καταστρέψετε και το χωριό. Θα πάμε στο χωριό, ή όσοι είμαστε σε χωριό, να αγαπήσουμε την ησυχία του χωριού, ιδιαίτερα στη νύχτα και τα μεσημέρια. Εγώ είμαι στην Ευρύχου και βρίσκω πολλές ώρες ησυχίας. Και είμαι και επίσκοπος. Έτσι και εσείς. Αυτές τις ώρες ησυχίας που ιδιαίτερα στα χωριά μας προσφέρουν, να τις αξιοποιήσετε για μελέτη, για προσευχή, για επικοινωνία με τον Τριαδικό Θεό, με την Παναγία και τους Αγίους.